τας γεμούσας των 7 πληγών των εσχάτων και ελάλησε με τεμού λέγον «Δε βροδίξωση την νύμφη τη γυναίκα του Αρνίου και απήνεν γέμεν πνεύματι επόρος μέγα και υψηλών και έδειξε με την πόλη την Αγία Ιερουσαλήμ καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού έχουσαν την δόξαν του Θεού». Και ήρθε ένας από τους 7 αγγέλους που είχαν τις 7 φιάλες που ήταν γεμάτες με τις τελευταίες 7 πληγές και μου λέγει «Έλα να σου δείξω την νύμφη, την γυναίκα του Αρνίου». Και με μετέφερε εν πνεύματι σε ένα μεγάλο και υψηλό βουνό και εκεί μου έδειξε την πόλη την Αγίαν Ιερουσαλήμ που κατέβαινε από τον ουρανό από το Θεό και που είχε τη δόξα του Θεού. Αφού αγαπητοί μου ο Ιερός Ευαγγελιστής μας προετοίμασε με την εικόνα της κατερχομένης από τον ουρανόν και από το Θεό Εκκλησίας ως της νέας Ιερουσαλήμ και ως νύμφης, έρχεται τώρα να μας ξεναγήσει ούτως υπήν εις τα μυστήρια αυτής της πόλεως και αυτής της νύμφης. Φυσικά ο ίδιος ξεναγείται υπό ενός αγγέλου όπως είδατε που του λέγει «Έλα να σου δείξω» και ο οποίος είναι ο ίδιος ο άγγελος που του έδειξε την πόρνη την μεγάλη, την καθημένη επάνω στο κόκκινο θηρίο. Γράφει ο Άγιος Ανδρέας «Ο γάρ τότε την πληγή της αξίης επάγων νυν την μακαριότητα της Εκκλησίας το Αγίο υποδείκνυση». Αυτός που έδειξε την τιμωρία που άξιζε σε εκείνους στην πόρνη Βαβυλώνα το θηρίο τον διάβολο κτλ, τον αντίχριστο κτλ, τώρα ο ίδιος άγγελος δείχνει εις τον Άγιον Ιωάννη την μακαριότητα της Εκκλησίας. Ο ίδιος ο άγγελος δείχνει από εδώ και από εκεί τα δύο αυτά μυστήρια. Για την νύμφη δε της Εκκλησία γράφει πάλι ο Άγιος Ανδρέας «Καλώς δε την νύμφη του Αρνίου γυναίκα φυσήν». Ακούστε αυτή την πολύ ωραία θέση του, την πολύ ωραία διατύπωσή του. «Ότε γαρος αμνός εσφαγιάστη ο Χριστός, τότε αυτήν το οικείο αίμα τι ενυμφεύσατο. Ως περγάρ του Αδάμ καθεύδοντος, διεπλάστη η γυνή τι της πλευράς αφαιρέσει, ούτω και το Χριστό εν το σταυρό, εκουσίως διαθανάτου υπνώσαντι, τη εκχύση του εκ της πλευράς αίματος η Εκκλησία συστάσα το τιθέντι δι μας ήρμοστε». Όπως λέγει, σωστά λέγει ότι εδώ είναι η γυναίκα του το Αρνίον έχει γυναίκα τη νύμφη. Και γιατί δηλαδή το λέγει Αρνίον? Διότι σαν αμνός ο Χριστός εσφαγιάστηκε πάνω εις τον Σταυρόν και με το αίμα το δικό του ενυμφεύθη την Εκκλησία. Δηλαδή όπως ο Αδάμ υπευλήθησε έκσταση και ύπνωση προκειμένου να του αφαιρεθεί μία πλευρά η οποία πλευρά του θα εγίνετο η ύλη της δημιουργίας της Εύας κατά παρόμοιον τρόπον, και ο Χριστός ύπνωσε επί του Σταυρού, δηλαδή απέθανε επί του Σταυρού, και από την πλευρά του αφαιρέθηκε, βγήκε, ξεπήδησε η Εκκλησία. Πώς? Όταν εξεπήδησε από την πλευρά αίμα και νερό.
που είναι τα δύο αυτά μυστήρια, το βάπτισμα και η Θεία Ευχαριστία, που συνιστούν τα δύο αυτά μυστήρια την Εκκλησία. Κατά παρόμοιο τρόπο λοιπόν, όπως συνέβη τότε στον Αδάμ με την Εύα, αυτό συνέβη και με τον Χριστόν και την Εκκλησία. Βεβαίως ο Χριστός και η Εκκλησία είναι το πρωτότυπο και η εικόνα Αδάμ και Εύα, ή μάλλον η δημιουργία Αδάμ και Εύας είναι η εικόνα. Δεν έχει σημασία ότι προηγείται ιστορικά η δημιουργία του Αδάμ και της Εύας. Σημασία έχει ότι αποτελεί εικόνα αυτού του μεγάλου, κατά τον Απόστολο Παύλο, μυστηρίου Χριστού και Εκκλησίας. Ασφαλώς πρόκειται περί αποκαλύψεως δύο μυστηρίων. Όταν ο άγγελος έδειξε ήδη την πόρνη γυναίκα που κάθεται επί του θηρίου, την Βαβυλώνα, τις αντίθεες δυνάμεις που υπεύουν επί του Αντιχρίστου, και τώρα το μυστήριο της Εκκλησίας που του λέγει «έλα να σου δείξω την νύμφη του Αρνίου», και εκεί στην δείξη της πόρνης Βαβυλώνος ως γυναίκας δείχνει το μυστήριο της ανομίας και των βαθέων του Σατανά. Είναι μυστήριο η ανομία. Είναι μυστήριο διότι πώς ο άνθρωπος, ή καλύτερα πώς λογικά όντα, δεν θα μπορούσαν να είναι ευχαριστημένα και ευτυχή κοντά στο Θεό, ζητούν την απομάκρυνσή τους, όπως είναι ο διάβολος. Και ο διάβολος ακριβώς εκφράζει αυτό το μυστήριο της ανομίας και παρασύρει όλους εκείνους οι οποίοι ακολουθούν αυτήν την αντίδραση, την επανάσταση κατά του Θεού. Το ρωτήσατε ποτέ γιατί ο άνθρωπος επαναστατεί κατά του Θεού, αφού είναι η πηγή της ευτυχίας ο Θεός? Είναι αυτή η αυτοζωή και το αυτοφως. Γιατί φεύγει από εκεί ο άνθρωπος, και γενικά τα λογικά όντα γιατί φεύγουν? Το εξετάσατε ποτέ γιατί? Θα μου πείτε, είναι ελευθερία, κινούνται. Βεβαίως είναι ελευθερία και ο Θεός αφήνει αυτό. Αλλά γιατί να χρησιμοποιήσω την ελευθερία μου στο να ακολουθήσω το κακό? Γιατί? Δεν υπάρχει απάντηση, αγαπητοί μου, εύκολη. Είναι ένα μυστήριο πραγματικά. Έτσι μυστήριο είναι το κακό, και μάλιστα στο ίδιο το βιβλίο της Αποκαλύψεως λέγεται αυτό το μυστήριο βαθέα του Σατανά, τα βαθέα του Σατανά. Και ακόμη μυστήριον είναι, αγαπητοί, από την άλλη μεριά, και οι δείξεις της νύμφης γυναικός, το μυστήριον της Βασιλείας του Θεού, που εκεί βλέπει κανείς το μυστήριον της αγάπης του Θεού, το μυστήριον της σοφίας του Θεού και το μυστήριον της δυνάμεως του Θεού, και όλα αυτά για τα δημιουργήματά του και προπαντός τον άνθρωπο. Και απίναν γέμε εν πνεύματι επόρος μέγα και υψηλών, και έδειξε μη την πόλη την Αγίαν Ιερουσαλήμ, καταβαίνουσαν εκ του ουρανού από του Θεού, έχουσαν την δόξαν του Θεού. Η θέα της Άνω Ιερουσαλήμ ως πνευματικής και επουρανίου πόλεως απαιτούσε και μια ανάλογη στάση του Ιερού Ευαγγελιστού. Είναι δηλαδή η εμπνεύματη μεταφορά του εις όρος υψηλών. Αυτή είναι η έκσταση, η εμπνεύματη μεταφορά του. Αλλά τι σημαίνει μεταφορά εμπνεύματη ή έκστασης?
Λέγει ο Άγιος Ανδρέας, το απενεχθήνε εν πνεύματι δειλή, το εκ γης αρθήνε το φρονήματι δια του πνεύματος προς την των επουρανίων κατανόησεν. Δηλαδή είναι τρόπον τεινά μια έκσταση του ανθρώπου να μπορέσει να φύγει από τις γήινες καταστάσεις και να σηκωθεί, να αρθεί σε ένα ύψος για να μπορέσει να ακούσει τα άρρητα ρήματα και να τα εκφράσει όπως τα εκφράζει με εικόνες πάντοτε εις το βιβλίο που αναλύουμε τώρα, το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Είναι λοιπόν η ανάταση του ανθρώπου να φύγει από τα συνηθισμένα, από τα κοινά. Εξάλλου και η είσοδος του κάθε πιστού σε αυτά τα άρρητα ρήματα είναι μια υπόθεση προσωπικής του βιώσεως, προσωπικής βιώσεως του μυστηρίου της σωτηρίας του. Μην το ξεχνούμε αυτό, αγαπητοί. Δεν θέλω να πω ότι αυτό θα είναι έξω από την Εκκλησία, γιατί τίποτα δεν μπορεί να γίνει έξω από την Εκκλησία. Όταν είπα εδώ προσωπική βίωση, δεν εννοώ ότι θα είναι κάτι έξω από την Εκκλησία. Σας ξαναλέγω άλλη μια φορά, έξω από την Εκκλησία δεν είναι δυνατόν τίποτα από όλα αυτά να υπάρξει. Μόνο μέσα στην Εκκλησία όλα αυτά υπάρχουν. Αλλά όμως, ενώ βρίσκομαι μέσα στην Εκκλησία, καλούμε να βιώσω προσωπικά αυτά τα πράγματα. Αυτή την κοινωνία μου, την επαφή μου, θα λέγαμε, με τα άρρητα ρήματα. Τι είναι αυτά τα άρρητα ρήματα? Λέγει ο Απόστολος Παύλος ότι γνωρίζει άνθρωπο εκείνο ο ίδιος, ο οποίος ήρθε εις τον Παράδεισο, σηκώθηκε και πήγε, δηλαδή μεταφέρθηκε στον Παράδεισο, και εκεί άκουσε άρρητα ρήματα τα οποία δεν είναι δυνατόν. Το εξών έχει δύο σημασίες, και δυνατόν και επιτρεπτόν. Δεν είναι δυνατόν ούτε και επιτρεπτόν, προπαντός όμως δεν είναι δυνατόν να υποθούν με ανθρωπίνη γλώσσα, διότι τα άρρητα ρήματα είναι άκτιστα. Πώς λοιπόν δια της κτιστής γλώσσης και δια των κτιστών λόγων θα μπορέσει κανείς να μεταφέρει τις άκτιστες πραγματικότητες? Είναι αδύνατον. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούνται οι εικόνες. Η εικόνα είναι ένα είδος μεταφράσεως, ας το πω κάπως έτσι χοντρικά, των αρρήτων ρημάτων στα αρρητά ρήματα, δηλαδή σε εκείνα που είναι άκτιστα στα κτιστά. Τα λόγια του Ευαγγελίου είναι κτιστά, γιατί και ο Θεός επήρε ανθρωπίνη φύση, δηλαδή πήρε κτιστήν. Αλλά πίσω όμως από τα κτιστά λόγια του Χριστού έχουμε τα άκτιστα. Πίσω από την κτιστή φύση του Χριστού, την ανθρωπίνη, έχουμε την άκτιστον φύση, την θεότητα. Και αυτό το βιώνει ο κάθε πιστός μέσα στην Εκκλησία. Είναι εκείνο που θα μπορούσε ο κάθε πιστός, γιατί μην νομίσετε, ο Παύλος υρπάγει ως τρίτου ουρανού, υρπάγει στον Παράδεισον, αλλά μην νομίσετε ότι είναι μια μοναδικότητα αυτό εις τον Παύλον. Είναι η εμπειρία των Αγίων. Δεν μπορούν να σου μεταφέρουν εκείνο που ζουν, αναμφισβήτητα. Δεν μπορούν να το μεταφέρουν, δεν μεταφέρεται, δεν λέγεται, αλλά το ζουν. Και έτσι αυτό που συνέβη στον Ιωάννη, να αρθεί στο ύψος των προς κατανόηση των επουρανίων πραγμάτων, όπως λέγει ο Άγιος Ανδρέας, αυτό πρέπει και οφείλει να συμβαίνει στον κάθε πιστό. Όταν, αγαπητοί μου, παίρνουμε την Αγία Γραφή να την μελετήσουμε, πρέπει να περάσουμε από το κτιστό στο άκτιστο. Δεν πρέπει να μείνουμε στο γράμμα, πρέπει να μπούμε στο νόημα, στο πνεύμα, να πάμε πίσω από το γράμμα. Το γράμμα
είναι τα σπάργανα του Ιησού Χριστού. Θέλετε ακόμη? Είναι η σάρκα του Ιησού Χριστού. Θέλετε ακόμη? Είναι το καταπέτασμα που χωρίζει τα Άγια από τα Άγια των Αγίων. Αυτό είναι το γράμμα. Είναι χρήσιμο, είναι πολύ σπουδαίο, αλλά δεν είναι επαρκές. Όλα αυτά που λέμε εδώ στη σειρά των θεμάτων μας, τι είναι όλα αυτά? Εικόνες είναι. Αλλά ο κάθε πιστός μπορεί να ανεβεί πολύ ψηλά να καταλάβει αυτά τα πράγματα. Πολύ ψηλά, δηλαδή ίσως και πέρα από εκείνο που εγώ έχω κατανοήσει. Διότι εγώ κατανοώντας κάτι προσπαθώ να σας το πω. Ένας ακροατής μπορεί να ανεβεί πολύ ψηλότερα από τον ομιλητή. Εξαρτάται από πολλά στοιχεία. Μόνο εδώ προσέξτε μία πλάνη, μη για μια στιγμή πιστέψουμε ότι αρχίζουμε να κατανοούμε και δεν είναι κατανόηση, αλλά είναι πλάνη. Θέλει πολύ προσοχή και πολύ, πολύ ταπείνωση. Σε εκείνο που θα ήθελα μόνο να μείνω είναι ότι το γιατί προσφέρονται όλα αυτά με εικόνες. Είναι σπουδαίο. Γιατί δεν εκφράζονται κατά άλλων τρόπων. Έτσι βλέπετε, μιλάμε για την Άνω Ιερουσαλήμ ως νύμφη, ως πόλης. Θα ακούσετε ποιο το τείχος της, από τι είναι φτιαγμένο, η πλατεία της, η πύργη της, οι πυλώνες της. Δεν είναι αυτό η Βασιλεία του Θεού. Δεν είναι αυτό. Είναι εικόνες που εκφράζουν τα ανέκφραστα. Και είδε εκεί την πόλη την Αγία που κατέρχεται από τον ουρανό από το Θεό και είχε τη δόξα του Θεού. Είχε τη δόξα του Θεού, μας λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής. Εδώ θα κάνω μια περίεργη ερώτηση. Αυτό μας το λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής εμάς. Μάλιστα προσέξτε αυτό. Μας το λέγει ότι είχε τη δόξα του Θεού. Εμείς που το ξέρουμε? Περίεργη ερώτηση αυτή. Είναι εκείνο που καμιά φορά λέμε σε έναν συζητητή μας, σε έναν συνομιλητή μας. Του λέμε κάτι και μας λέει, και πού το ξέρω εγώ αυτό? Άμα λέγει ο άλλος και πού το ξέρω εγώ αυτό, εκφράζει πολλά πράγματα. Ορθολογισμών, απιστίαν δηλαδή, πολλά πράγματα. Αγαπητοί μου, γι' αυτό σας είπα περίεργη ερώτηση. Προσέξτε όμως, έχω το λόγο. Υπάρχει ο ιστορικός τύπος της δοξασμένης πόλεως του Θεού, της Εκκλησίας, που τώρα εν οράματι βλέπει Ευαγγελιστής Ιωάννης. Υπάρχει ιστορικός τύπος. Ποιος είναι ο ιστορικός τύπος? Είναι η σκηνή του μαρτυρίου. Το αντίσκηνο που είχε μέσα την κυβωτών της Διαθήκης και λέγεται η σκηνή του μαρτυρίου. Ακούστε τι γράφει στο βιβλίο της Εξόδου 40,28. Και εκάλυψεν είναι θέλη την σκηνή του μαρτυρίου και δόξης Κυρίου επλήστη η σκηνή. Αυτή η δόξα δε ή το εκτυφλωτικόν φως, αλλά όχι μόνον φως. Αυτό το φως, αυτή η δόξα ενήργη ποικιλοτρόπος, εξεδίωκε, εφώτιζε, εκεράβνωνε, εθανάτωνε και ούτω καθεξής. Το βλέπουμε από τα βιβλία της Πεντατεύχου, κυρίως Λεβιτικό, Αριθμή, Δευτερονόμιο. Προφαντός Αριθμή, Δευτερονόμιο και Έξοδος. Βλέπουμε αυτή την ιστορία. Πόσοι εθανατώθησαν τιμωρούμενοι από τον Θεό, από τη Θεία αυτή δόξα. Και ούκη διδάστη Μωυσής εις ελθύνη στην σκηνή του μαρτυρίου. Δεν μπορούσε να μπει στη σκηνή του μαρτυρίου ο Μωυσής, ότι επεσκίαζε επ' αυτήν η νεφέλη και δόξης Κυρίου εν επλήστη σκηνή. Είχε κατεβήθεια δόξα, δεν μπορούσε ο Μωυσής να μπει μέσα στην σκηνή. Και τη δεδοξασμένη αυτή σκηνή τύπος της αληθούς και αχυροποιήτου, την οποία τώρα βλέπει ο Ιωάννης
έβλεπε τότε ο λαός εις την έρημον. Την πρωτότυπον τη βλέπει ο Ιωάννης εν οράματι. Ο λαός όμως έβλεπε το αντίτυπον. Πού την έβλεπε? Στην έρημο. Όλος ο λαός, 2 εκατομμύρια άνθρωποι αγαπητοί μου, έβλεπαν τη Θεία Δόξα επί της σκηνής του μαρτυρίου. Θα μου πείτε και τι σχέση έχει το ένα με το άλλο? Έχει την εξής. Γράφει ο Απόστολος Παύλος: οι ιερείς υποδείγματι και σκιά λατρεύουσι των επουρανίων, καθώς και θρημάτιστε Μωυσής μέλλον επιτελήν την σκηνήν. Ώρα γαρφησί ποιήσεις πάντα κατά των τύπων των δειχθέντασι εν το όρι. Εβραίους 8,5. Ότι οι ιερείς ελάτρευαν δια της σκηνής, δια της σκιάς και δια των υποδειγμάτων, των μοντέλων, ελάτρευαν τα επουράνια, τα αληθινά, όπως εξάλλου του είπε ο Θεός του Μωυσή: πρόσεξε, προκειμένου να κατασκευάσεις την σκηνή, θα την κατασκευάσεις όπως θα σου υποδείξω εγώ. Διότι ό,τι έκανε ο Μωυσής ή το μοντέλο, υπόδειγμα των επουρανίων πραγματικότητων. Αυτές τις πραγματικότητες, ξαναλέγω, που βλέπει τώρα ο Ιωάννης, ούκ ισχυροποίητα, θα πει Εβραίους 9 στη συνέχεια ο Απόστολος, ούκ ισχυροποίητα Άγια εισήλθεν ο Χριστός αντίτυπα των αληθινών αλυσαυτών των ουρανών. Και ο Χριστός λέγει δεν μπήκε σε χειροποίητα Άγια όπως ήταν ο ναός του Σολομώντος. Χειροποίητα Άγια εκεί, αλλά μπήκε εις αυτών των ουρανών, διότι εκείνα τα χειροποίητα ήσαν αντίτυπα, αντίγραφα των αληθινών. Εάν λοιπόν τα αντίτυπα, αγαπητοί μου, εδέχοντο τόσην δόξαν, τα πρωτότυπα πώς? Και πού ξέρουμε ότι η Ιερουσαλήμ, η Άνω Ιερουσαλήμ, βασιλεία του Θεού, θα έχει δόξα? Την είδε ο λαός? Την είδε ο λαός τη δόξα? Όχι μία μέρα, όχι δύο μέρες, 40 χρόνια στην έρημο και κάτι ακόμα, και καθ' όλη τη διάρκεια της ιστορίας του, ακόμη και τότε που έκτισε το ναό του Σολομώντος. Διότι και τότε στα εγγένεια του ναού, όταν ο Σολομών προσεύχεται, κατέβηκε αυτή η Θεία Δόξα και επεσκίασε τον ναό. Από εκεί το ξέρω. Γι' αυτό σας έχω πει και σας το λέγω, είναι αληθινά όλα αυτά. Είναι κατοχυρωμένα, είναι δυνατά. Δεν είναι κατεπινόηση, κατεπίνη ανθρωπίνη, αλλά είναι φοβερές πραγματικότητες. Ο Ισαΐας προφητεύει για αυτή την καινούργια Ιερουσαλήμ, την Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι. Φωτίζου, φωτίζου Ιερουσαλήμ. Τι να πει φωτίζου? Να δέχεσαι τη δόξα του Θεού, ή κυγάρ σου το φως. Γιατί έφτασε το δικό σου το φως, η Θεία σου δόξα, και η δόξα Κυρίου επί σε ανατέταλκε. Σε σένα έχει ανατείλει η δόξα του Κυρίου. Επί δε σε φανίσεται Κύριος, και η δόξα αυτού επί σε οφθήσεται. Γιατί σε σένα θα φανεί ο Κύριος και η δόξα του σε σένα θα γίνει φανερή. Έχουμε λοιπόν τα αντίτυπα, έχουμε και τα πρωτότυπα. Εδώ ο Ισαΐας μιλάει δια το πρωτότυπο, δια την πρωτότυπο, δηλαδή αυτή ταύτη τη Βασιλεία του Θεού, αυτή ταύτη την Εκκλησία, αυτή που τώρα σας ξαναλέγω εν εικόνη βλέπει ο Άγιος Ιωάννης. Πάντως, όταν λέγει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης ότι είδα τη δόξα, ότι είδα την πόλη να έχει τη δόξα του Θεού, σημαίνει, όπως τότε εις των τύπων σκηνήν μαρτυρίου, την παρουσία του ιδίου του Θεού. Ο φωστήρας αυτής
όμοιος λίθο τιμιωτάτο, ως λίθο οι άσπιδοι κρυσταλίζονται. Ο φωστήρας της, όμοιος με λίθο πολύτιμο, λίθον ίασπιν, που κρυσταλίζει. Φωστήρας, φωστήρ, λέγεται εκείνο που δίνει φως. Μία λάμπα αυτή λέγεται φωστήρ. Οτιδήποτε δίνει φως λέγεται φωστήρας. Ο ήλιος είναι φωστήρας. Η σελήνη είναι φωστήρας. Αλλά λίγο πιο κάτω ο Ιερός Ευαγγελιστής θα μας γράψει ότι στην καινούργια αυτή πόλη δεν είδε ούτε τον ήλιον ούτε την σελήνη. Δεν υπήρχαν πλέον αυτοί οι γνωστοί φωστήρες όπως τους δημιούργησε ο Θεός κατά τη δημιουργία. Τον μεγάλο λέει το φωστήρα και τον μικρόν το φωστήρα, τον ήλιο και τη σελήνη. Αυτά λέγει δεν τα είδα. Συνεπώς, όταν εδώ μιλεί περί φωστήρος, δεν είναι ο ήλιος, ο οποίος φωτίζει την πόλη αυτή. Τι είναι αυτός ο φωστήρ που δεν είναι ο ήλιος, είναι διάφορος του ηλίου, γράφει ο Άγιος Ανδρέας Καισαρίας. Φωστήρ της Εκκλησίας, ο Χριστός. Ο Χριστός είναι ο φωστήρας της Εκκλησίας. Και σημειώνει, διαμέν της κρυσταλλόδους η άσπιδος, ως αϊθαλής και ζωοδόρος και καθαρός. Δηλαδή, ο Χριστός που φωτίζει την πόλη την καινούρια, τη βασιλεία του, δίδει στους πολίτες αυτής της πόλεως την αϊθαλότητα, την ζωή και την αγιότητα. Φανερούνται δε δια της κρυσταλλιζούσης αυτής η άσπιδος, κρυσταλλίζει, λαμποκοπά, όπως το διαμάντι το πολύεδρο, και φανερώνει την υπερκοσμία έγλη του Θεού, την το υπερκόσμιο φως του Θεού που δέχεται η πόλη το απάβγασμα αυτής της Θείας Δόξης. Και όταν λέγει ο Κύριος ότι οι δίκαιοι θα λάμψουν σαν τον ήλιο στη Βασιλεία του Θεού, από πού θα λάμψουν? Θα πάρουν από τη Θεία Δόξα. Έτσι και η πόλη, η Εκκλησία, η Βασιλεία του Θεού θα πάρει από τη Θεία Δόξα. Έχουσα τείχος μέγα και υψηλών, και η οποία πόλη κάνει τώρα περιγραφή, κάνει ξενάγηση, όπως σας είπα στην αρχή. Έχει τείχος το οποίο είναι μεγάλο και υψηλόν. Το τείχος τι εκφράζει? Την ασφάλεια της πόλεως. Αυτό εκφράζει το τείχος. Και πράγματι τείχος μέγα της εκκλησίας υψηλών, λέει ο Άγιος Ανδρέας, και φρουρητικών τον εν τη Αγία Πόλη ο Χριστός εστίν. Ο Χριστός είναι το μέγα τείχος της Εκκλησίας, το υψηλόν τείχος της Εκκλησίας και το φρουρητικόν που φρουρεί την Εκκλησία είναι ο Χριστός. Λίγο πιο κάτω θα γίνει, αγαπητή μου, περιγραφή του τείχους της πόλεως, όπως ομοίως και η έννοια του τείχους εκφράζεται με το, θα το πει λίγο πιο κάτω στο 22 κεφάλαιο στίχος 15, έξω οι κίνες και οι φαρμακοί και οι πόρνοι και οι φωνοί και οι ειδωλολάτρε και πάσο φιλών και ποιον ψεύδος. Εκείνο το έξω δεν σημαίνει φύγεται έξω, αλλά απλώς έξω θα είναι όλοι αυτοί. Αλλά αυτό το έξω πώς θα εκφραστεί? Με την παρουσία ενός τείχους. Ό,τι δηλαδή είναι έξω από το τείχος, ό,τι είναι έξω από την πόλη, που σημαίνει ότι εντός της πόλεως δεν μπορεί να μπει τίποτε το ακάθαρτον, τίποτε το αμαρτωλόν. Ξέρετε ότι ένας αμαρτωλός, εάν δεν μετανοήσει, η αμαρτωλότητά του θα παγιωθεί, όπως θα το γνωρίζετε αυτό.
Όταν λέμε στον Άδη δεν υπάρχει μετάνοια, όχι ότι ο Θεός δεν θα εδέχεται τη μετάνοια ενός αμαρτωλού, αλλά δεν υπάρχει η δυνατότητα μετανοίας. Άπαξ και κλείσαμε τα μάτια μας και φύγαμε από τον κόσμο αυτόν, παγιούται, σταθεροποιείται ούτως ή πει η ψυχή στην κατάσταση που βρίσκεται. Δεν θα μπορούσε δηλαδή η ψυχή, η αμαρτωλή, η αμετανόητη να βρεθεί στη Βασιλεία του Θεού. Θα ήταν ακατάλληλη. Δεν θα μπορούσε. Ούτε θα μπορούσε να μετανοήσει. Σας εξήγησα. Συνεπώς, το τείχος εκφράζει ότι μέσα στην πόλη δεν μπορεί να μπει τίποτε το κοινόν, τίποτε το ακάθαρτον. Ακόμα η εικόνα του τείχους εκφράζει τον διαχωρισμό πιστών και απίστων. Όπως μια πόλη προστατεύει τους κατοίκους της και δεν έχει καμία σχέση με τους εκτός του τείχους, έτσι και εδώ εκφράζεται ο χωρισμός πιστών και απίστων. Θέλετε ακόμη Βασιλείας Θεού και κολάσεως. Θυμηθείτε την παραβολή του πλουσίου και του Λαζάρου, όταν είπε ο Αβραάμ εις τον πλούσιον, παιδί μου, λέγει, μας λες να έρθουμε εκεί να σε βοηθήσουμε, να σε αναψύξουμε. Δεν μπορούμε. Χάσμα μέγα εστήριξε μεταξύ ημών και ημών. Αυτό είναι συνώνυμο με το να λέγαμε στη γλώσσα μας σήμερα συνικών τείχος, όπως είναι τα συνικά τείχη εκεί στην Κίνα, στη Μαντζουρία. Δηλαδή υψηλών τείχος. Αυτό θέλω να πει εδώ. Ότι υπάρχει χωρισμός κολάσεως και Βασιλείας Θεού. Δεν υπάρχει καμία σχέση. Ούτε είναι δυνατόν να υπάρξει καμία σχέση. Και συνεχίζει ο Ιερός Ευαγγελιστής. Η πόλης, η Άνω Ιερουσαλήμ, έχουσα πυλώνας 12 και επί της πυλώσιν αγγέλους 12 και ονόματα επιγεγραμμένα αεστιν ονόματα των 12 φυλών των ιών Ισραήλ, από ανατολών πυλώνες 3 και από βορρά πυλώνες 3 και από νότου πυλώνες 3 και από δυσμών πυλώνες 3 και το τείχος της πόλεως έχουν θεμελίους 12 και επ' αυτών 12 ονόματα των 12 αποστόλων του Αρνί. Έχουσα, λέγει η πόλης, πυλώνας 12. Τι είναι ο πυλώνας? Είναι η πύλη. Η πύλη είναι ο πυλώνας. Και η νέα πόλης έχει πύλες. Σε τι θα μπορούσε να τις χρειαστούν οι πύλες αυτές? Επάνω στο σε τι θα μπορούσαν να χρειαστούν, πάλι σας θυμίζω, είναι εικόνες. Όπως δεν μπορούμε το παράδειγμα, προσέξτε αυτό που θα σας πω, γιατί πολλοί το παθαίνουν, όπως δεν μπορούμε το παράδειγμα να το χρησιμοποιήσουμε ως αποδεικτικό στοιχείο. Το παράδειγμα απλώς διασαφίζει μία αλήθεια. Διασαφίζει, δεν αποδεικνύει. Κατά παρόμοιο τρόπο και εδώ, η εικόνα διασαφίζει, δεν αποδεικνύει. Μπορεί να έχουμε ανά πάσα στιγμή για το ίδιο πράγμα μια αλλαγή εικόνας. Μια δεύτερη, μια τρίτη, μια δέκατη εικόνα. Ανά πάσα στιγμή η εικόνα διασαφίζει. Έτσι εδώ, όταν έχουμε πύλες, σημαίνει ότι έχουμε μια κοινωνία προς τα έξω. Δεν είναι αντιφατικό με τα προηγούμενα που σας είπα, σας εξήγησα το γιατί. Διότι εις τον οπτικόν ορίζοντα του Ιερού Ευαγγελιστού υπάρχει τόσο η Καινή Γη με την Άνω Ιερουσαλήμ, όσο και η Παλαιά Γη με την στρατευωμένη Εκκλησία. Δεν σημαίνει προηγουμένως το προηγούμενο κεφάλαιο, στην αρχή του κεφαλαίου, που μας είπε είδα καινούργια ουρανό και καινούργια γη.
δεν έρχεται σε αντίθεση, αλλά θέλει να δώσει συμπληρωματικές εικόνες μιας πραγματικότητας. Για να σας το δώσω το καταλάβετε, ο Κύριος κάποτε θέλει να μιλήσει για τη στρατευμένη εκκλησία. Λέγει, τίνει ομοιώσω την βασιλεία του Θεού, και είναι στρατευμένη εκκλησία, δεν είναι υπουράνιος. Τίνει ομοιώσω, με τι πράγμα λέει την παρομοιάσω, με σαγίνι, με 10 παρθένες, με εκείνο, με αγρόν, με. Είδατε εκείνο το τίνει ομοιώσω. Είναι η δυσκολία τρόπον την να εκφράσει κανείς εκείνο που δεν εκφράζεται. Και παίρνει εικόνες. Και κάθε εικόνα κάθε φορά εκφράζει μία πτυχή αυτού του μυστηρίου. Έτσι εδώ στον οπτικό ορίζοντα υπάρχει, του Ιερού Ευαγγελιστού, υπάρχει και η στρατευμένη εκκλησία. Και εδώ σημαίνει ότι από αυτήν την πόλη, την εκκλησία, εξέρχεται το Ευαγγέλιο εις τα έθνη. Φορεί δε το Ευαγγελίο είναι οι 12 Απόστολοι. Διότι οι 12 πυλώνες είναι οι 12 Απόστολοι. Συνεπώς βγαίνουν από την πόλη, από τις 12 πόρτες, 12 πυλώνες, οι 12 Απόστολοι προς τα έθνη με το Ευαγγέλιο. Δηλαδή το Ευαγγέλιο του Χριστού που φεύγει από την Εκκλησία να πλωθεί, το μήνυμα του Ευαγγελίου να πλωθεί σε όλα τα έθνη. Αλλά και αντιστρόφως, εκείνοι που θα πιστέψουν στο Ευαγγέλιο από τους φορείς του Ευαγγελίου, τους Αποστόλους, θα μείνουν εκεί έξω? Όχι. Αλλά τι? Θα μπουν μες στην πόλη δια των πυλώνων. Θέλετε ακόμη? Δια των πυλώνων, δηλαδή δια των Αποστόλων, δια του Ευαγγελίου και δια των Αποστόλων. Έχει σημασία αυτό που σας λέγω. Γράφει ο Αρέθας, ότε αριθμός τους Αποστόλους υποφαίνει, φανερώνει τους ο αριθμός των 12 πυλώνων τους Αποστόλους, είτε χρία των πυλώνων και η ανάγκη των πυλώνων, ως εις αγαγόντων εις το της ζωής ταμείων τους αυτούς Αποστόλους παριστά, διόν τα έθνη το του Χριστού ταμείο εισήχθησαν. Που τα έθνη μπήκαν εις το ταμείο του Χριστού, εις την πόλη του Θεού, εις την Εκκλησία. Και ο Άγιος Ανδρέας σημειώνει, ενώ εν το οποίο τύχει, δηλαδή στο τείχος, πυλώνας 12. Οι Άγιοι Απόστολοι αυτού εισή, είναι οι Άγιοι Απόστολοι, διόν, δια των οποίων, την προσαγωγή και την είσοδο προς τον Πατέρα εσχήκαμε. Μπήκαμε στην Εκκλησία δια του κηρύγματος των Αποστόλων. Ένα παράδειγμα. Ήρθε στην Ελλάδα ο Απόστολος Παύλος και η Ελλάδα εισήλθε στην Εκκλησία. Μπήκε στη Βασιλεία του Θεού. Πώς μπήκε? Δια του πυλώνος που λέγεται Απόστολος Παύλος. Και το Ευαγγέλιο βγήκε από τον πυλώνα, δηλαδή έφερε ο Παύλος το Ευαγγέλιο στην Ελλάδα. Τώρα μόνο μια μικρή παρένθεση. Αυτά ήσαν μέχρι τώρα. Από εδώ και μπρος δεν ξέρω κατά πόσο η Ελλάδα μας θα είναι χριστιανική. Αυτά εν παρενθέσει, εν παρόδο σας το λέω. Και επί της πυλώση και εις τους πυλώνας αγγέλους 12 και ονόματα επιγεγραμμένα αεστήν ονόματα των 12 φυλών των ιών Ισραήλ. Πάνω λέγει στους πυλώνες υπήρχαν 12, συγγνώμη, ναι, στους πυλώνες επάνω υπήρχαν 12 άγγελοι και ονόματα γραμμένα ήσαν τα ονόματα των 12 φυλών των ιών Ισραήλ. Οι άγγελοι τι είναι? Είναι οι φύλακες των πυλώνων, οι φύλακες της πόλεως και της θριαμβευούσης και της στρατευωμένης. Γράφει ο Ισαΐας 62,6, και επί των τυχών σου Ιερουσαλήμ κατέστησα φύλακας όλην την ημέραν και όλην την νύχτα, οι οποίοι διατέλους ουσιοπτήσονται μιμνισκόμενοι κυρίου.
Προφανώς ο Ισαΐας μιλάει για την καινούργια πόλη. Είμαι θα δες το κεφάλαιο 62, χωρίς αυτό να έχει σημασία, χωρίς να έχει σημασία, που εκεί αναφέρεται στην καινούργια πόλη. Έβαλα, λέγει, φύλακες. Νύχτα μέρα θα πει αιωνίως. Και οι οποίοι φυλάτουν και υμνούν τον Θεό. Ο Ανδρέας πάνω σε αυτό γράφει: και αυτοί δε οι άγγελοι, συνεργούμενοι υπαγγέλων 12 των προυχόντων και μάλλον πλησιαζόντων Θεό κατά την αγχιστίαν την εναγιότητη. Δηλαδή, οι Απόστολοι, οι 12 Απόστολοι έχουν 12 συνεργάτες αγγέλους και μάλιστα σπουδαίους αγγέλους εκ των προυχόντων, δηλαδή οι προύχοντες, οι ανώτεροι άγγελοι, οι οποίοι πλησιάζουν τους Αποστόλους κατά την αγχιστίαν την εναγιότητη, από τη συγγένεια που έχουν οι άγγελοι με τους Αποστόλους στην αγιότητα. Δηλαδή, εδώ υπάρχει η εξής θέση: εάν ο Κύριος μας είπε ότι ο κάθε πιστός έχει τον φύλακα άγγελών του, πόσο περισσότερο φύλακα άγγελο, φύλακες αγγέλους έχει η Εκκλησία. Αυτό έχει πάρα πολύ σημασία και αυτό μας παρηγορεί πολύ, γιατί υπάρχουν εποχές κλειδονισμού της Εκκλησίας και νομίζομαι ότι χανόμεθα, μοιάζομαι με τους μαθητάς πρώτης Πεντηκοστής μες στο πλοιάριο που ο Κύριος κοιμάται και η τρικυμία μένεται και φωνάζουν: Κύριε απολύμεθα, Κύριε χανόμαστε. Έτσι μοιάζουν εποχές ότι ο Κύριος υπνώτη, ο Κύριος πουθενά, ο Χριστός δεν ακούγεται, η αμαρτία γίνεται πολύ επάνω στην γη, το κακό θριαμβεύει και οι πιστοί φωνάζουν: Κύριε υπνώτη, Κύριε που είσαι, δεν βλέπεις τι γίνεται στην εκκλησία σου? Αγαπητοί μου, καλά κάνουμε και φωνάζουμε και επικαλούμεθα τον Κύριον. Αλλά όμως τότε στους μαθητάς του είπε: ο λιγόπιστοι σε τι διστάσατε, σε τι ανησυχήσατε, όταν είπε στην τρικυμία να τελειώσει. Προσέξτε, εμείς έτσι κοιμούμεθα, αλλά η Εκκλησία δεν χάνεται. Πολλές φορές νομίζομαι ότι πρέπει να κάνουμε νόμους. Τι παράξενα πράγματα! Όποιος με καταλαβαίνει, με καταλαβαίνει τι λέγω. Να κάνουμε νόμους να στηρίξουμε την Εκκλησία. Σχήματα της Εκκλησίας μπορούμε να στηρίξουμε. Η Εκκλησία δεν έχει ανάγκη ούτε από νόμους, ούτε από υποστηρίξεις ανθρώπων, ούτε από τίποτα. Η Εκκλησία δεν έχει ανάγκη από δεκανίκια. Περίεργο θα μοιάζει να εξαρτάται η Εκκλησία από έναν υπουργό, από έναν πρωθυπουργό. Περίεργα πράγματα. Η Εκκλησία εξαρτάται από τον Χριστό. Η Εκκλησία δεν χάνεται. Ίσως να ζούμε το μυστήριο της ανομίας φτάνονται στα έσχατα. Ίσως. Και όπως ο Κύριος μας είπε ότι έτσι θα συμβούν αυτά. Το κακό θα πλεονάζει και στην Εκκλησία του θα μένουν λίγοι. Ίσως να το ζούμε και αυτό. Πάντως ένα δεν μπορούμε να υπούμε: ότι η Εκκλησία θα χαθεί ή χάνεται από ανθρώπινες ενέργειες. Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Η Εκκλησία είναι του Κυρίου, του Χριστού. Σε Εκείνον ανήκει και δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πάμε να, προσέξτε, να σώσουμε την Εκκλησία. Άλλο δε εκείνο το περίεργο που λέγουν μερικοί άπιστοι άνθρωποι, μην έχουν καμία σχέση με την Εκκλησία, που λέγουν: βεβαίως πρέπει να φροντίσετε, πρέπει να κάνετε κάποιες υποχωρήσεις για να σώσουμε την Εκκλησία. Τι υποχωρήσεις να κάνουμε? Ακούστε, υποχωρήσεις για να σώσουμε την Εκκλησία. Μα η υποχώρηση ήδη βουλιάζει τροποντινά την Εκκλησία. Πώς θα κάνω υποχώρηση για να σώσω την Εκκλησία? Περίεργα πράγματα. Περίεργα, που δείχνουν όλα αυτά ότι δεν έχουμε γνώση του τι είναι η Εκκλησία.
Τα επιγεγραμμένα λοιπόν ονόματα είναι τα ονόματα των πιστών του νοητού Ισραήλ. Ναι, διότι ο λαός του Ισραήλ είναι η Εκκλησία, είναι η πιστή, είναι ο νέος Ισραήλ. Επάνω σε αυτό γράφει ο Ανδρέας, ας το διαβάζω γρήγορα. Τα δε ονόματα των φυλών του νοητού Ισραήλ επί τες αποστολικές εισόδης γέγραπτε, επειδή και τα του αισθητού εν τη επομίδη του πάλε κατά καιρόν αρχιερέως εγέγραπτο, και γαρηγραφή μην δια των ονομάτων τούτων την περί των πιστών μέρημεν της Αποστόλης προς μαρτυρή. Ο αρχαίος αρχιερεύς, η Παλαιά Διαθήκη, στις επομίδες του εδώ είχε τα 12 ονόματα του Ισραήλ. Έτσι λοιπόν λέγει και εδώ, τα ονόματα των φυλών του νοητού Ισραήλ είναι γραμμένα στις 12 πύλες αυτής της πόλεως. Και τώρα προσέξτε. Από ανατολών πυλώνες 3, και από βορρά πυλώνες 3, και από νότου πυλώνες 3, και από δυσμών πυλώνες 3. Αυτή η κατανομή των πυλώνων ανά 3 ανταποκρίνεται βεβαίως στα 4 σημεία του ορίζοντος, όπως σαφώς το είδατε, και θεωρείται η πόλη τετράγωνος. Θα το δούμε λίγο πιο κάτω αυτό, ότι η πόλη είναι τετράγωνη και τι σημασία έχει ότι είναι τετράγωνη. Αυτό έχει πάρα πολλές σημασίες, αγαπητοί μου, το ότι έχουμε τετράγωνη την πόλη και στην κάθε πλευρά της του τείχους είναι ανά 3 πυλώνες. Θα σας πω μια παλιά ιστορία. Όταν βρέθηκαν οι Ισραηλίτες στην έρημο, έλαβαν εντολή από το Θεό, όταν στρατοπεδεύουν, να διατηρούν την εξής διάταξη, όπως τη βρίσκομαι γραμμένη στο δεύτερο κεφάλαιο του βιβλίου Αριθμοί. Στο κέντρο του στρατοπέδου θα είναι το ισχυρί του μαρτυρίου, σύμβολον της κεντρικής παρουσίας του Θεού. Ανατολικά 3 φυλές, Ιούδας, Ισάχαρ και Ζαβουλών, με έμβλημα το λέοντα, μια σημαία δηλαδή που είχε πάνω ένα λεοντάρι, σημαία. Νότια 3 φυλές, Ρουβίμ, Σιμεών και Γάδ, με έμβλημα των άνθρωπων. Δυτικά 3 φυλές, Εφραίμ, Μανασσής και Βενιαμίν, με έμβλημα των Ταύρων ή των Βουν. Βόρεια 3 φυλές, Ασσύρ, Δαν και Νεφθαλήμ, με έμβλημα των Αετών. Αυτά τα εμβλήματα διατηρήθησαν στην Ιουδαϊκή παράδοση, διότι το εβραϊκό κείμενο, συγγνώμη, το κείμενο των Εβδομήκοντα μας λέγει «κατά σημαίας κατοίκους πατριών αυτών». Ήσαν έτσι χωρισμένοι που να έχει η κάθε 3 φυλές μία σημαία. Είδε τη λέξη σημαία. Το εβραϊκό κείμενο μας λέγει «κατά σημαίας και κατά εμβλήματα οίκους πατριών». Αυτά τα εμβλήματα διασώθησαν από την Ιουδαϊκή παράδοση. Αυτή η διάσωση μας εμφανίζεται ήδη στα βιβλία της Αποκαλύψεως, όταν ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής μας σημειώνει ότι είδε γύρω από το θρόνο του Θεού 4 εμβλήματα υπό τη μορφή ζώων. Ενθυμίστε, ο Αετός, ο Λέων, ο άνθρωπος και ο Βούς. Αυτά διαποδίδονται και στους 4 Ευαγγελιστάς. Είναι από εκεί. Είναι από το βιβλίο Αριθμοί. Κατά την εβραϊκή είδε συνέχεια παράδοση, όπως σας είπα. Συνεπώς εδώ έχουμε ότι τα ζώα αυτά είναι περί των θρόνων του Θεού στην Αποκάλυψη. Άρα οι 4 σημαίες περί τη σκηνή του μαρτυρίου είναι ένας τύπος, ένας σύμβολον ότι στο κέντρο ήταν ο θρόνος του Θεού. Το υλικό σημείο αυτού του θρόνου του Θεού,
το υλικό ήταν η σκηνή του μαρτυρίου, ή όπως αλλού λέγεται, το υποπόδιο των ποδών του. Και όπως λέει κάπου ένας ψαλμός, προσκυνείται το υποποδίο των ποδών αυτού, το υποπόδιο άλλο και τα πόδια άλλα, και να προσκυνούμε, λέει, το υποπόδιο των ποδών, όχι τα πόδια, το υποπόδιο, που σημαίνει ότι δεν έχει σχέση με τα πόδια το υποπόδιο. Και το υποπόδιο των ποδών, ξέρετε αγαπητοί μου τι είναι? Ο Τίμιος Σταυρός. Εκεί αναπετέθη ο Χριστός, οι πόδες του, το σώμα του, επί του Σταυρού, είναι το υποπόδιο των ποδών του. Και τι λέγει ο ψαλμικός στίχος? Να προσκυνούμε το υποπόδιο των ποδών του. Α, ώστε λοιπόν μπορούμε να προσκυνούμε τον Τίμιο Σταυρό. Πού είναι οι βλάσφημοι χιλιαστέ και οι της έτερος αιρετικός που λέγουν ότι δεν μπορούμε να προσκυνούμε τον Τίμιο Σταυρό και τις Άγιες εικόνες? Βλέπετε? Αλλά προσέξτε εδώ. Οι τέσσερις πύλες αυτές εκφράζουν το εξής. Συγγνώμη, οι τέσσερις πλευρές που έχουμε ανά τρεις πύλες. Έχουμε εδώ το εξής. Ότι όπως το παλιό στρατόπεδο των Εβραίων ήταν η ζωντανή παρουσία του Θεού, έτσι και εδώ, με τις τρεις πύλες από εδώ αριστερά, δηλαδή στις τέσσερα σημεία του ορίζοντος, έχουμε την παρουσία του Θεού στην καινούργια πόλη, στην Εκκλησία. Ένα δεύτερον, οι τέσσερις πλευρές με τα τέσσερα εμβλήματα ή πυλώνες ή φυλές εκφράζουν τα τέσσερα Ευαγγέλια. Γι' αυτό και στους ιερούς Ευαγγελιστάς έμβλημα έχουμε των αετών και λοιπά, όπως σας είπα προηγουμένως, τα οποία τέσσερα Ευαγγέλια σαν άλλο τείχος περιχαρακώνουν την πόλη Εκκλησία και τις καθορίζουν το περιεχόμενο. Ούτε κάτι πιο εδώ, ούτε κάτι πιο εκεί. Αυτό που καθορίζουν τα Ευαγγέλια, αυτό είναι το περιεχόμενο της πίστεως. Αυτό είναι το περιεχόμενο της Εκκλησίας και τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο. Γι' αυτό η αίρεση που αλλοιώνει το περιεχόμενο δεν εκφράζει την Βασιλεία του Θεού. Ένα τρίτο. Αυτή η τετραμερή διάταξη των πυλώνων εκφράζει το σημείο του Σταυρού από την Παλαιά Διαθήκη ακόμη. Είναι η άκτιστος ενέργεια του Τιμίου Σταυρού που αναφέρει και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς σε μια του ομιλία και αναφέρεται σε όλα εκείνα τα σημεία στην Παλαιά Διαθήκη. Πώς ενεργούσε η άκτιστος ενέργεια του Τιμίου Σταυρού, πρώτου ιστορικού σταυρού? Τέταρτον, οι τέσσερις πλευρές της πόλεως, πάντοτε θεωρουμένης τετραγώνου, βλέπουν προς τα τέσσερα σημεία του ορίζοντος, προς τα οποία και αποτείνονται με το κήρυγμα τόσο του Σταυρού όσο και του μυστηρίου της Θείας Οικονομίας και του δόγματος της Αγίας Τριάδος. Ναι, και του δόγματος της Αγίας Τριάδος, διότι το δόγμα της Αγίας Τριάδος εκπροσωπείται από τις τρεις πύλες της κάθε πλευράς. Σταυροειδές σχήμα και στην κάθε πλευρά τρεις πύλες. Το μήνυμα, το δόγμα της ενανθρωπίσεως και το δόγμα της Αγίας Τριάδος, τα θεμέλια της πίστεώς μας. Το κήρυγμα ακόμη ως κήρυγμα ορθοδοξίας είναι ομοιόμορφο, διότι στην κάθε πλευρά έχουμε τρεις πύλες, που σημαίνει όπου στέλνεται το κήρυγμα, το ορθόδοξο κήρυγμα του Ευαγγελίου, είναι το ίδιο παντού. Είναι το ίδιο παντού. Όλα αυτά που σας είπα αγαπητοί μου τα γράφει, θα τα διαβάσω πολύ γρήγορα χωρίς ερμηνεία, τα γράφει ο Άγιος Ανδρέας ως εξής. Γι' αυτό διαβάζω τις γνώμες, για να μην πείτε ότι μόνος μου ερμηνεύω. Το δε τετραμερές σχήμα των πυλώνων και η τρισή αυτών ανάπτυξης
την εκ της τετραπεράτου οικουμένης της προσκυνητής Παναγίας Τριάδος δηλούν την επίγνωση, ειν την οποία δια του ζωοποιού σταυρού ηλίθαμεν, έχουμε πάρει εξήλυπτε σταυροειδές γαρτοσχήμα της των πυλώνων θέσεως, χαρακτηρίζονται στην τριαδική των Αποστόλων τετρακτήν, τετράδα, την της Αγίας Τριάδος κήρυκα και την των τεσσάρων Ευαγγελίων εκπομπήν εις τα τέσσερα της γης πέρατα. Ό,τι σας είπα, όλα αυτά τα γράφει στις πέντε αυτές γραμμές ο Άγιος Ανδρέας Κεσαρίας. Και ακόμη, και κάτι ακόμη, στη δετραμερή αυτή διάταξη της πόλεως οι ερμηνευτές διακρίνουν τις τέσσερις ιδιότητες της Εκκλησίας. Ότι η Εκκλησία είναι μία, Αγία, Καθολική και Αποστολική, με τις τέσσερις αυτές πλευρές. Ώστε βλέπει κανείς, αγαπητοί μου, πραγματικά κάτι το καταπληκτικό μέσα σε αυτές τις εικόνες της Αποκαλύψεως, τι πλούτος υπάρχει εκφράσεως θείων πραγματικότητων. Αν έτσι μπορούμε να βλέπουμε το Λόγο του Θεού, να βλέπουμε τη σοφία του Θεού, πώς με αυτές τις απλές εικόνες μπορούμε να έχουμε τέτοιες εκφράσεις αληθείας, τότε δεν μπορούμε εύκολα να παρασυρθούμε από όλα εκείνα τα ρεύματα τα οποία υπάρχουν και προσβάλλουν την Εκκλησία του Θεού. Εμείς ζούμε μέσα στη στρατευμένη Εκκλησία και ατενίζουμε τη θριαβεύουσα Εκκλησία, αλλά μέσα σε αυτή τη στρατευμένη Εκκλησία η χάρη του Θεού υπάρχει, αλλά και οι απειλές και οι επιθέσεις του κακού ομοίως υπάρχουν. Γι' αυτό θα πρέπει να θεμελιούμεθα καθημερινά, να θεμελιούμεθα σε βαθμό που να μπορούμε, αγαπητοί μου, να σταθούμε ζωντανά μέλη της Εκκλησίας του Χριστού. Τι μέτρων. Να σας κάνω κι εγώ κάποιες μου ανακοινώσεις. Βεβαίως θα έχουμε μία ίσως πλουσιωτέρα τράπεζα. Βεβαίως θα έχουμε μια περισσότερα ανάπαυση από τις δουλειές μας. Αλλά θα παρακαλούσα πάρα πολύ αυτά να μην φτάσω στο σημείο της πατάνης, μην φτάσω στο σημείο της ασωτίας. Ιδιαίτερα θα ήθελα να σας παρακαλέσω το θέμα της χαρτοπετσίας. Το τονίζω. Θα σας το λέγω κάθε χρόνο. Ίσως παλαιοί να μου πείτε ότι κάθε χρόνο σας μιλώ για την χαρτοπετσία. Ναι, εφόσον επιμένει, θα επιμένω και εγώ. Θα παρακαλέσω λοιπόν, μην πιάσουμε στα χέρια μας την χαρτοπετσία, τα χαρτιά. Ακούσατε? Όχι να μην παίξουμε χαρτιά, να μην πιάσουμε στα χέρια μας τα χαρτιά. Αυτό το θαυμάσιο βιβλιαράκι που μοιάζει σαν υπερβολικό του πατρός Χαραλάμπου Βασιλοπούλου, οι 52 δαίμονες της χαρτοπεξίας, και που είναι πραγματικά καταπληκτικό, είναι αληθινό. Έτσι εμπαρόδο σας λέγω, γιατί συνέπεσε κοιτώντας ένα λεξικό, μάλλον συγκεκριμένα το ταμείο, όχι ένα λεξικό της Αγίας Γραφής. Βρήκα ότι στα χαρτιά αυτά δίδονται 52 ονόματα δαιμόνων. Ένα λοιπόν από αυτά είναι και το όνομα Λιλίθ. Λιλίθ. Συμπτωματικά βρήκα σε ένα λεξικό ότι είναι ένας δαίμον που αναφέρεται στο βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης. Όλα τα ονόματα των 52 χαρτιών είναι ονόματα δαιμόνων. Και πέστε μου σας παρακαλώ, όπως το Ευαγγέλιο το κρατώ στα χέρια μου, γιατί είναι γραμμένος ο Λόγος του Θεού, φυσικά στο τυπογραφείο. Αλλά είναι ο Λόγος του Θεού, έχει το σταυρό απ' έξω και το φυλάω το Ευαγγέλιο, το προσκυνώ. Και έχουμε την ευμενή επίδραση του Ευαγγελίου ως αντικείμενον. Λέγουν οι πατέρες, κατά παρόμοιο τρόπο, και εκείνο που φέρει επάνω τη σφραγίδα του Σατανά, δέχομαι την κακή επιρροή. Ως αντικείμενο τα χαρτιά έχουν την κακή τους επιρροή. Πραγματικά είναι 52 δαίμονες.